το πράσινο στο κόκκινο. Λίγα λεπτά για την κυπουρική με το Γιάννη Μποσταντζόγλου, χορηγός Φυτονέτ. Φίλες και φίλοι των φυτών και της κυπουρικής, καλημέρα. Από τα παλάτια της ευρωπαϊκής ελίτ του 16ου αιώνα, στα παρτέρια και στις βεράντες μας, φυτά γλυπτά ή αλλιώς φυτά σε φόρμες. Φόρμες που μπορεί να είναι απλές, όπως πυραμίδα, σφαίρα, οβελίσκος, σπιράλ, κύλινδρος, κύβος ή περίπλοκες παραστατικές μορφές που απεικονίζουν ανθρώπους, ζώα και αντικείμενα. Οι μορφές αυτές δημιουργούνται από το υπομονετικό και πολυετές ψαλίδισμα που κάνουμε στο φυτό ή από την περιτύλιξη των κλαδιών του φυτού πάνω σε ένα πλαίσιο ή σε ένα κατάλληλα διαμορφωμένο σκελετό από σύρμα ή άλλο σκληρό υλικό. Το γλυπτό μεταμορφώνεται σιγά σιγά σε μία μόνιμη μορφή. Αυτό το στυλ έχει οδηγήσει σήμερα σε εφάνταστες επιδείξεις και φεστιβάλ στον Καναδά, στην Κίνα, στους Ολυμπιακούς Αγώνες και στα πάρκα του Disney. Τα καλύτερα φυτά για να δώσουν τις ωραιότερες μορφές και σχήματα είναι εκείνα με μικρό και πυκνό φύλλωμα. Εκείνα που διαθέτουν βλαστούς και μπορούν να αγκαλιάσουν το πλαίσιο και έχουν πυκνό φύλλωμα για να γεμίσουν γρήγορα τα κενά σημεία και να σχηματίσουν ένα πυκνό στρώμα. Επειδή όμως είναι κάπως δύσκολο και απαιτείται πολύς χρόνος, σας προτείνουμε έτοιμα διαμορφωμένα φυτά που πλέον δεν είναι ακριβά όπως παλιότερα. Στο δίκτυο της Φυτονέτ θα δείτε αρκετά εντυπωσιακά και μάλιστα ελληνικής παραγωγής που δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τα εισαγόμενα. Πώς διατηρούμε όμως τις υπάρχουσες μορφές ή σχήματα? Η λίπανση είναι απαραίτητη την άνοιξη, ώστε τα φυτά να διατηρήσουν την ευρωστία τους και την ωραία εμφάνισή τους. Προτιμούμε πλήρη σύνθετα λιπάσματα που διαλύονται στο νερό του ποτίσματος. Εάν τα φυτά μας ανήκουν στα κονοφόρα, προσέχουμε τη φυτόφθορα. Τα ταχύτερα αναπτυσσόμενα είδη μπορεί να χρειαστεί να ψαλιδιστούν 2 ή και περισσότερες φορές κάθε σεζόν για να διατηρούν το σχήμα τους. Ψαλιδίζουμε με μόνο κανόνα το μάτι μας και τη διατήρηση του σχήματος. Οι παραφιάδες και τα ανεπιθύμητα κλαδιά αφαιρούνται εντελώς. Εγώ έχω ένα τεράστιο πομπόν, ξέρετε αυτό με τα πολλά κεφάλια, και όταν το κουρεύω νιώθω κανονικός Σεβιλιάνος. Γεια σας και να θυμάστε, όποιος αγαπάει το πράσινο, αγαπάει τη ζωή. Χορηγός Φυτονέτ.